Σιγάρε, Βαγγέλη, είπαμε εύφραστον. Το γράφει και πάνω, φραζίν. Έτσι που το βροντολογάς εσύ και άθραυστο να ήταν, θα έσπαγε. Ειρήνη. Ορίστε, κύριε. Έλα εδώ να βάλεις ένα χεράκι, παιδί. Ένα λεπτό να πάω τα ψώνια πάνω και έφτασα. Φέξε μου και γλύφτησα. Αυτά. Άστα αυτά θα τα παραπάνω. Δεν είναι για να τα αφήσουμε εδώ χάμω. Έλα, λέγε τώρα τη χρωστά να τελειώνουμε. Ό,τι καταλαβαίνεις. Λέγε εσύ κι ας τι καταλαβαίνω εγώ. Δώσε ένα 20. Πώς το είπες αυτό, ρε Βαγγέλη? Δώσε ένα 20, λέω. Για τρελούς ψάχνεις, ρε. Γιατί, κύριε Αντώνη, πολλά σου είπα. Τι έκανες, ρε, και θέλεις ένα 20? Δύο πραγματάκια πήρες από εκεί πέρα, τα φόρτωσες και τα ξεφόρτωσες εδώ χάμω. Πόσο βάσταξε αυτή η δουλειά? Βάσταξε μισή ώρα. Άντε, κύριε Αντώνη, δώσε ένα 20 τώρα να τελειώνουμε. Ένα 20 για μισή ώρα. 40 την ώρα. Στο 8ωρο 4-8-32. 320. Και το μήνα 3-32-96. 9-600 το μήνα. Ποιος εσύ, ρε, που θα πάρεις 9-600 το μήνα? Ρωτάς αν τα παίρνει ένας αντινάβαρχος εν ενεργεία. Για δέτε έναν αντινάβαρχο εν ενεργεία. Έλα τώρα, κύριε Αντώνη, όλο την ψυχή μου βγάζεις. Δώσε μου ένα 20 τώρα, Σαββατόβραδο απόψε, να πάω κι εγώ σπίτι μου. Κοίτα, ρε, τι εύκολα που έχουν τα 20. Έλα, τέλος πάντων. Πιάσε αυτά, εγώ τώρα να ξεμπερδεύουμε. Ορίστε. Τι είναι αυτά? Καλά, καλά είναι. Και επειδή είναι Σαββατόβραδο δηλαδή. Έτσι κι ήταν εχθές, θα ήταν διαφορετικά. Άντε, μπράβο. 6 δραχμές μου δίνεις, κύριε Αντώνη. Μάλιστα, 6 δραχμές. Στην ώρα 12 και στο 8ωρο 8 ή 12 96. Και το μήνα 396 288. 2.880 το μήνα. Βρε τόσα παίρνει ένας γυμνασιάρχης που έχει να κάνει μάλιστα με 400 αρκουδόμαγκες που τον σταυρώνουν από το πρωί μέχρι το βράδυ. Γιατί εσύ βλέπει την απέτηση να πάρεις περισσότερα από το γυμνασιάρχη? Άλλο τούτο πάλι. Ο Βαγγέλης γυμνασιάρχης. Μνηστητή μου, κύριε. Άντε, βάλε 2 τάλιρα ακόμα να τελειώνουμε. Έλα, έλα. Άντε. Πάρε και αυτό και είσαι εντάξει. Τι είναι αυτό? Αν κάνεις λογαριασμό θα δεις ότι είσαι πληρωμένος με μισθό τμήματάρχη. Έλα, άντε τώρα, Βαγγέλη, και έχουμε κι άλλες δουλειές. Άντε, μπράβο. Ορίστε, κύριε. Έλα, παιδί μου. Πιάσε αυτό. Άστο αυτό.